Γεια σας και καλώς ήρθατε. Σήμερα έχω μια πάρα πολύ ωραία συνταγή για σας, τα φρικαντέλερ. Είναι μια συνταγή που έχει να κάνει με κεφτεδάκια, δανέζικα κεφτεδάκια, η οποία θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και πάρα πολύ νόστιμη. Θα σας εξηγήσω αμέσως τι εννοώ. Λοιπόν, από υλικά έχουμε 2 ειδών κιμάδες, χοιρινός, μοσχαρίσιος, αλεύρι αυγά, βότανα, κρεμμύδι, ελαιόλαδο και γάλα. Και θα το συνοδεύσουμε με ένα πουρέ, ο οποίος θα φτιαχτεί από βραστές πατάτες, πάρα πολύ εύκολα, τις οποίες θα τις βράσουμε με τη φλούδα και θα το συνοδεύσουμε όλο αυτό με γλασαρισμένα ντοματίνια. Ξεκινάμε για να κάνουμε τη μίξη για τον κιμά. Κιμάς χοιρινός, κιμάς μοσχάρι. Αυγά. Πάντα προσεκτικά τα αυγά, μην πέσει κανένα τσόφλι. Γάλα. Κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Καλό είναι να το βάλουμε και σε ένα blender για να το κάνουμε πάρα πολύ ψιλοκομμένο, να μην το βρίσκουμε στο στόμα. Ψιλοκομμένο θυμάρι, πιπέρι και λίγο αλάτι. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά με ένα μίξερ χειρός. Ανακατέψαμε καλά όλα τα υγρά, το αυγό και το κιμά και τέλος βάζουμε το αλεύρι. Και ένα πολύ σημαντικό tip. Όταν έχουμε λαχανικά τα οποία μεγαλώνουν κάτω από την επιφάνεια της γης, τότε ξεκινάμε το βρασμό τους με κρύο νερό. Ενώ τα λαχανικά τα οποία μεγαλώνουν πάνω από τη γη, συνήθως είναι και πράσινα και έχουν χλωροφύλλη, καλό είναι να βράζουμε το νερό και να τα ρίχνουμε μέσα. Έτσι διατηρούν το ζωντανό πράσινο της χρώμα. Όπως βλέπετε μπροστά μου στο ταψί, έχω χρησιμοποιήσει μια ελαδόκολλα. Το κρέας έχει μια ιδιότητα. Επειδή έχει πρωτεΐνες, όταν ψήνεται στο φούρνο κατευθείαν πάνω σε μια επιφάνεια όπως ένα ταψί, πολλές φορές κολλάει. Για να το αποφύγουμε αυτό, καλό είναι να χρησιμοποιούμε λοιπόν λαδόκολλα. Είτε βάζουμε το υλικό κατευθείαν πάνω στη λαδόκολλα, είτε πολλές φορές μπορούμε να περάσουμε και λίγο λάδι για να είμαστε ακόμα πιο σίγουροι. Και είναι και πολύ πιο εύκολο στο καθάρισμα του ταψί. Όπως παρατηρήσατε, αυτή η ζύμη με τον κιμά είναι εντελώς διαφορετική από αυτή που έχουμε συνηθίσει με τα κεφτεδάκια τα παραδοσιακά, τα ελληνικά. Είναι αρκετά ρευστή. Και γι' αυτό το λόγο λοιπόν τα ψήνουμε για λίγο στο φούρνο μέχρι να μπορέσουν να σφίξουν, για να μπορέσουμε να τα σηκώσουμε και να τα τηγανίσουμε κατευθείαν στο ζεστό λάδι. Έχουμε βάλει τις πατάτες να βράζουν. Έχουμε βάλει τα φρικαντέλερ στο φούρνο λίγο να σφίξουν μέχρι να τα τηγανίσουμε και θα σας πω και 2 πράγματα για τα ντοματίνια τα γλασαρισμένα. Παίρνουμε τις ντομάτες, τις οποίες έχουμε κόψει μισές. Τις έχουμε βάλει μέσα σε ένα σκεύος, όπως είναι αυτό εδώ, μαζί με ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι, λίγο ζάχαρη, μερικά βότανα και λίγο σκόρδο. Και τα έχουμε βάλει στους 180 βαθμούς περίπου για μισή ώρα. Αυτά μαλακώνουν, γλυκαίνουν και παίρνουν αυτή τη μορφή. Τα φρικαντέλερ έχουν γίνει, πάμε να τα φέρουμε. Δεν χρειάζεται να είναι 100% ψημένα. Απλά να μπορούμε να τα σηκώσουμε. Όπως είναι αυτά. Το λάδι έχει κάψει. Δοκιμάζουμε. Πολύ βασικό. Όταν τηγανίζουμε, δεν πετάμε από ψηλά ποτέ τίποτα. Παίρνουμε αυτό που θέλουμε να τηγανίσουμε, το κρατάμε και το βάζουμε λίγο ίσα-ίσα μέσα. Και μετά το αφήνουμε. Έτσι δεν πιτσιλάει το λάδι. Τα τηγανίζουμε περίπου για 5 λεπτά. Το χρώμα είναι αυτό, σε δυνατή φωτιά, για να μπορέσουν να πάρουν αυτό το ωραίο χρυσαφί χρώμα. Χρωματίζονται αρκετά εύκολα, γιατί έχουν μέσα και αρκετό αυγό. Ήρθε η ώρα για τον πουρέ. Είναι πάρα πολύ εύκολος. Παίρνουμε ένα μπολ, βγάζουμε τις πατάτες που προηγουμένως έχουμε βάλει για βράσιμο. Τσεκάρουμε αν έχουν γίνει. Έχουν γίνει μια χαρά. Και έτσι όπως είναι ζεστές μέσα στο μπολ, βάζουμε αλάτι, πιπέρι, λίγα βότανα, ελαιόλαδο και γάλα. Και πιέζουμε με μία κουτάλα να σπάσει πατάτα. Σκοπός μας είναι να πολτοποιήσουμε τις πατάτες. Δεν χρειάζεται να είναι ο απόλυτα βελούδινος πουρές.
Αυτός ο πουρές λέγεται mashed potatoes. Όπως παρατηρήσατε, η φλούδα δεν βγήκε από την πατάτα, την χρησιμοποιήσαμε. Και αυτό το κάναμε λόγω του ότι είναι αρκετά νόστιμη, εφόσον βεβαίως την έχουμε καθαρίσει και πλύνει πάρα πολύ καλά. Πάμε λοιπόν να δούμε τι κάνουμε στη συνέχεια. Παίρνουμε ένα τηγάνι, το ζεσταίνουμε και βάζουμε λίγο από τη γλασαρισμένη ντομάτα μέσα. Και βάζουμε μία μερίδα από φρικαντέλε και τα ζεσταίνουμε μαζί με την ντομάτα. Λίγα φρέσκα βότανα για μυρωδιά αλλά και για γεύση, όπως είναι ο βασιλικός, μαζί με την ντομάτα, είναι ό,τι πρέπει. Τόσο απλά λοιπόν ετοιμάσαμε αυτά τα υπέροχα κεφτεδάκια με αυτή την ωραία σάλτσα που θα τη σερβίρουμε με αυτόν τον τέλειο πουρέ. Το πιάτο μας είναι έτοιμο. Καλή σας όρεξη.